Γεια σας, σήμερα να δούμε τι έχει μια μπάλα του τένις μέσα. Ναι. Έκοψα την, έτυμπωσε που μέσα. Όχι κάτι ιδιαίτερο. Αν τον τζίσεις νομίζεις είναι λίγο. Είναι καθόλου λίγο. Έχει κάτι που στο χώμα. Είναι τόσο... Τέλος πάντων. Είναι και τόσο... ωραία. It's not very good. Πείτε μου κάτω στα comments αν θέλετε να μιλήσω αγγλικά. Ναι, τούτο είναι το βίντεο. Κάντε like και subscribe. Ευτυχώς μπέιλα, γιατί αν έχω άλλη. Οι άλλες μου download πρώτο. Ναι, τούτο, κάντε like και subscribe. Πείτε μου αν θέλετε να συνεχίσω έτσι βίντεο watching site. Και θα λέμε σε άλλο ένα βίντεο. Bye.